Γεια σας, καλησπέρα σας, είμαι ο Γιώργος και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο της σειράς tutorial Java για FTC. Σήμερα θα δούμε για τα λεγόμενα op modes. Τι είναι και πώς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στο πρόγραμμά μας. Αρχικά, ας ξεκινήσουμε με τα θεωρητικά. Το op mode είναι μια κλάση που θεωρείται ως entry point προγράμματος από το ρομπότ μας. Κοινό χαρακτηριστικό κάθε op mode είναι πως είναι επέκτασης της κλάσης op mode που βρίσκεται μέσα στις βιβλιοθήκες της First. Τα op modes έχουν ήδη πολλαπλές μεθόδους. Πάμε να τις δούμε. Ωραία, λοιπόν, αυτές είναι όλες οι μεθόδοι, 5, όλες και όλες, δεν είναι πολλές, αλλά η κάθε μία έχει μια ξεχωριστή χρησιμότητα. Αρχικά, όταν κάνετε extend την κλάση op mode, οι μόνες μεθόδους που θα εμφανιστούν είναι η init και η loop. Αυτό γίνεται γιατί είναι οι μόνες θεωρητικά υποχρεωτικές για να τρέξει το πρόγραμμα. Αλλά και οι άλλες είναι πάρα πολύ χρήσιμες. Γι' αυτό μας βοηθάει να τις γνωρίζουμε. Για αρχή, όλες αυτές οι μεθόδους εμφανίζονται στο πρόγραμμα με τη σειρά που τις έχω εδώ. Δηλαδή πρώτα θα τρέξει η init, μετά η init loop, μετά η start, loop και stop. Τώρα η κάθε μία έχει μια πολύ συγκεκριμένη χρήση. Αρχικά η init τρέχει όταν πατάς το κουμπί ονόματι init στο driver station. Και η διαφορά της με την init loop είναι πως αυτή τρέχει μία φορά, ενώ η init loop θα τρέξει μέχρι την επόμενη πράξη, δηλαδή μέχρι να πατήσει στο start, που τότε καλείται αυτή η μέθοδος εδώ πέρα για μία φορά, και μετά μέχρι να σταματήσει το πρόγραμμα τρέχει εδώ πέρα. Αυτή θα είναι η κύρια, θα έλεγα, μέθοδος που θα τρέχει το πρόγραμμα. Και αν φυσικά έχουμε τη stop, όταν σταματάμε το πρόγραμμα θα τρέχει αυτό εδώ πέρα. Είναι συνήθως χρησιμοποιείται για να αρχικοποιήσουμε συσκευές όπως κινητήρες, αισθητήρες και άλλες μεταβλητές που χρειάζεται το πρόγραμμα. Η loop είναι το ψητό του προγράμματος, θα λέγαμε. Εκεί συμβαίνουν τα πάντα. Κάνουμε τα πάντα από το να δίνουμε ρεύματα σε κινητήρες μέχρι το να παίρνουμε εισόδους από χειριστήρια, τα πάντα. Αλλά φυσικά στην κατάσταση που είναι, το πρόγραμμα αυτό δεν μπορεί να τρέξει. Γιατί λείπει ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα από το op mode, το annotation. Τι είναι το annotation? Το annotation στη Java είναι ειδικές κλάσεις που συνήθως καλούνται με αυτό το σύμβολο και δίνουν πληροφορίες για αυτή την κλάση σε άλλα προγράμματα. Στη δική μας περίπτωση δίνει στην εφαρμογή του driver station πληροφορίες για το op mode. Οπότε λοιπόν υπάρχουν 3 annotations που αφορούν το op mode. Αρχικά είναι το teleop, που αυτό σημαίνει πως θα βάλει το op mode myClass στο driver station στην κατηγορία του teleop και το έχει 2 παραμέτρους, name και group. Το name συμβολίζει το όνομα που θα φαίνεται πως έχει το πρόγραμμα στο driver station, ενώ το group αυτό χρησιμοποιείται για να κατηγοριοποιούμε προγράμματα, για παράδειγμα τα test. Να σημειωθεί πως άμα είναι κενό το annotation, δηλαδή άμα οι παρενθέσεις είναι άδειες, τότε δεν θα το βάλει σε κανένα group και το όνομά του θα είναι το όνομα της κλάσης. Και τώρα ας το αφήσουμε έτσι.
Το επόμενο annotation είναι το autonomous, που όπως και το teleop το βάζει στην κατηγορία autonomous, που αυτό φυσικά από αυτή την κατηγορία θα έχετε τα προγράμματα για το αυτόνομο κομμάτι του παιχνιδιού, δηλαδή τα πρώτα 30 δευτερόλεπτα. Το επόμενο annotation είναι το disabled, που αυτό που κάνει στην ουσία λέει να παραλείψει αυτό το op mode. Δηλαδή άμα θέλεις να έχεις το annotation στα πάντα, τα όλα του, αλλά θες απλά να μην φαίνεται, γιατί είναι ένα τεστ και δεν θες να μπερδεύεις τους οδηγούς, τότε βάζεις απλά το disabled και ξεμπερδεύεις. Αυτά και με τούτα φτάσαμε στο τέλος ενός άλλου βίντεο. Ελπίζω να μάθετε κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο ή να σας βοήθησε με κάποιον τρόπο. Ήμουν ο Γιώργος, παρακολουθείτε τη σειρά με τα tutorials και καλή συνέχεια.